Έω. Καλησπέρα. Καλημέρα, καλησπέρα, όλα ευχή είναι. Νάτι. Μπήκε πρώτη σήμερα. Από νωρίς. Την προηγούμενη εβδομάδα παλεύαμε εδώ πέρα με τις τεχνολογίες και με αυτά. Σήμερα μας μπήκες με τη μία. Παίκτης. Κάτσε να ρυθμίσω μερικά πραγματάκια ακόμα. Έλα να μπαίνουμε και οι υπόλοιποι. Βλέπω λαό σήμερα. Χριστέ μου, τη ζέστη είναι αυτή. Εννοείται, Ζάργα αγόρι μου, θα περνούσες να πεις μια καλησπέρα. Χωρίς την καλησπέρα σου δεν υπάρχει live. Ξεκάθαρα. Ξέρω ότι με τα live streams τα οποία κάνω τέτοιες ώρες σ' αγαπώ και για το beat που έστειλες και τα 50. Σε λατρεύω. Ξέρω ότι χωρίς... είναι να μην αρχίσεις εσύ, καλά ξεκάθαρα. Ξέρω το ότι σε ζορίζω πολύ με τις ώρες τις οποίες κάνω live stream και σε ταλαιπωρώ. Σου ζητώ συγγνώμη γι' αυτό, αλλά αυτές τις ώρες γίνεται και αλλιώς δεν θα λεγόταν και η εκπομπή Midnight Talks. Αλλά όπως και να έχει, και μόνο που σκάς μύτη και μας λες μια καλησπέρα και μας αφήνεις την αγάπη σου, να ξέρεις εγώ το εκτιμώ αφάνταστα. Σε λατρεύω. Είσαι και γάμο τα παιδιά. Και σ' αγαπώ γιατί στηρίζεις από την πρώτη μέρα όλη την ομάδα, όχι μόνο εμένα. Όλους. Πάρε και άλλα 50 στη μάπα Μίτσο. Έτσι να έχουμε. Να γεμίζουν τα ποτήρια σήμερα. Καλώς και την άλλη. Παίρνα και εσύ μέσα. Όλοι μέσα σήμερα. Άντε σιγά σιγά να μαζευόμαστε. Βλέπω εδώ 8, 9, 10 άτομα είμαστε. Άντε. Να κάνουμε λίγο φασαρέα, λίγο χαμούλη. Καληνύχτα αγορίνα μου, την αγάπη μου, καλή ξεκούραση. Σε ευχαριστώ και πάρα πολύ για ακόμα μια βραδιά που ήσουν μαζί μας. Έστω και λίγο στην αρχή. Σε ευχαριστώ υπερταδέοντα. Ξέρω ότι δεν λέγεται κανονικά υπερταδέοντα και είναι υπέρ των δέων. Δεν με απασχολεί καθόλου. Χαίστηκα, να σας πω την αλήθεια. Λέω τι θέλω. Δικιά μου εκπομπή. Περιμένουμε να μπούμε και τα υπόλοιπα παιδάκια που ελπίζω να μπουνε. Εγώ έχω ταγκάρει λίγο κόσμο σήμερα στα social και για ακόμα μια φορά με στηρίζει όλη η ομάδα. Ο άλλος τις προάλλες, αφού κλείσε με το live stream, μπήκε και έκανε repost. Δεν πειράζει όμως, εγώ δεν κατηγορώ κανέναν. Here we go, thank you Zargas for the getting us started. Έχουμε ξεκινήσει hype train με τον Ζάργα. Χαμούλης. Πάρε ένα δώρο από τον Ζάργα έτσι γιατί μπορεί. Τυχαίο είναι να ξέρεις, αλλά πάρε να έχεις. Ούτε σε άλλους 3 νοματέ είμαστε εδώ πέρα μέσα. Θέλω να μου πείτε, επειδή τα στήσα λίγο πρόχειρα σήμερα, αν ακούγομαι εντάξει, αν η φωνούλα μου είναι εξίσου έτσι ρομαντική και όλα τα συναφή τα ιδιαστικά που κάνω μετά από τα αυτιά όταν τα ακούω με τις προηγούμενες φορές. Αν η μουσικούλα είναι σε καλά decibel και δεν σας παίρνει τα αυτιά βραδιάτικο, όσο εγώ παίζω εδώ με τα μικρόφωνα. Πριν ξεκινήσω το κρακτήρι σήμερα. Σήμερα θα πέσει φτιάρι, να ξέρετε. Μουσικάρι σήμερα. Λοιπόν, για τους νέους και για τους παλιούς που δεν γνωρίζουν πολλά από το chat και γενικότερα από το Twitch, προσπαθήστε να αποφεύγετε
τα πολλά κεφαλαία γράμματα και τα πολλά emoji, γιατί έχουμε αυτή τη μαλακία μέσα στο chat που λέγεται Nightbot. Είναι ένας ηλεκτρονικός βοηθός, ο Θεός το κάνει, που προσπαθεί να ελέγχει αν υπάρχουν spammers, trollers και μποτάκια τα οποία μπορεί να ενοχλήσουν το chat και τη ροή της συζήτησης, και αυτά ακόμα δεν είναι εντελώς 100% σωστά ρυθμισμένα, με αποτέλεσμα αν κάνετε κάποιο σχόλιο το οποίο είναι όλα κεφαλαία, λες και γράφει 65χρονος από τη Λάρισα, που δεν ξέρει να ξεχωρίσει τα κεφαλαία με τα μικρά και επειδή δεν βλέπει τα κάνει όλα κεφαλαία, ή που δεν έχει τελειώσει το λύκειο και δεν ξέρει να γράφει με τόνους, ή ξέρεις πολλά emoji συνεχόμενα, κάτι spam ατελείωτα, μπορεί να τα μπλοκάρει και να σας ρίξει το σχόλιο. Εγώ θα το διαβάζω ό,τι και αν στείλετε, αλλά εντάξει, άμα θέλουμε να ρίξουμε τώρα μια συζήτηση μέσα στο chat, you know, it is what it is. Επιθετικό marketing δεν λες τίποτα. Εν τω μεταξύ μου έχει σπάσει τα νεύρα ο Κωστής, ο οποίος είναι social media marketing, τώρα που ανέφερε στο marketing, είναι social media manager από τα Lidl και πάντα μπαίνει τελευταίος. Πάντα. Πω παιδιά, τη ζέστηνα αυτή σήμερα. Έχω σκάσει και με την κουφόβραση που έβγαλε μετά από το νερό που έριξε. Αυτές τις 5 ψυχάλες. Έχω πεθάνει. Ακούγαμε όλη την εβδομάδα θα βρέξει το Σαββατοκύριακο, θα βρέξει το Πουσουκού, θα βρέξει το Πουσουκού. Και μου έχει σπάσει ξεκάθαρα το επόμενο live στο μπαλκόνι μου. Δεν παλεύεται. Δηλαδή είναι θάνατος η όλη φάση. Είναι θάνατος. Λέω εγώ τώρα θα ρίξω εδώ καρέκλες, θα γίνει, ξέρω εγώ, του Νόε. Παπαριαβλή Κυριλέ. Να είχαμε να λέγαμε. Να είχαμε να λέγαμε. Ναι, αλλά δεν μπαίνει κόσμος μέσα και έχω αρχίσει και εκνευρίζομαι γιατί εγώ σήμερα θέλω να βγάλω χολή. Έχω ενημερώσει λαό ότι σήμερα θα πέσει κράξιμο. Χαβάλε κάνω εννοείται, ας μπει όποιος θέλει. Συνήθως τώρα γύρω στους 12.30 μπαίνουν όλοι. Κάνουμε λίγο υπομονή ακόμα. Μουσικάρες σήμερα που δεν έχετε ξανακούσει και δεν πρόκειται να ξανακούσετε. Έχω κριτζάρει τη ζωή μου, μιλάμε, με τις μουσικές τις οποίες παίζω, αλλά δεν έχω και πολλές επιλογές και γι' αυτό θα σας πω και στην πορεία. Λίγο να μπει ο στρατός μέσα, λίγο να μπει το μπουλούκι που μπαίνουν συνήθως 15-20 άτομα και διδάσκουμε. Νάτος μπήκε, άντε ρε μαλακα, πού είσαι? Άντε, ναι, άργησες, τι, περιμέναμε σένα. Χωρίς εσένα δεν γίνεται live. Ένα χειροκρότημα για τον Άγγελο παρακαλώ, στη σκηνή. Και εγώ λέω, live stream χωρίς Άγγελο δεν γίνεται. Ξεκάθαρα πράγματα. Πού είσαι παίκτη μου, τι κάνεις? Ήθελε σήμερα να έρθεις για καφέ από το μαγαζί, και σε πιστόλιασα. Δεν είσαι ο μόνος. Σε κάνω και σένα ένα tag στο story που ανέβασα, γιατί άμα περιμένω από την επίσημη ομάδα των United Hub, το πιο πιθανό είναι να κάνουν post το Σάββατο που θα έχει τελειώσει το live. Συνεχίζεις ακάθεκτος
Για εσάς που το βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας το τι γράφει ο φίλος μου Άγγελος και κριντζάρετε τη ζωή σας με αυτό που διαβάζετε, είχαμε μια συζήτηση στο προηγούμενο live στο οποίο έλεγαμε τις χειρότερες ατάκες πεσήματος που θα μπορούσε να σκεφτεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος πριν καεί τελείως. Και το σερί συνεχίζεται με τον φίλο μας τον Άγγελο. Παναγιά μου σουμελά, θέλω κούρεμα, θέλω ξύρισμα. Είμαι σαν να μην πω τη λέξη. Πώς ήταν η εβδομάδα σας, παιδάκια μου, πώς κύλησε, πώς είναι οι ζωές σας? Πείτε μου λίγο τα νέα σας στο chat. Γράψτε μου έτσι λίγο. Τα ευχάριστα θέλω να συζητάμε, γιατί σήμερα θα βγει πολύ hate, θα βγει πολύ νευρό, θα βγει πολύ μίσος. Θέλω να ακούσω τα ευχάριστα πριν ξεκινήσω το συχτήρι. Ciao brate, κάκωση. I see you inside. Για όσους δεν ξέρετε, είναι ο αδερφός μου από τη Σερβία, ο Σάββας, μέσα στο chat μαζί μας και απόψε. Είναι international αυτή η εκπομπή. Σε λίγο θα μπουν και τα παιδιά από τη Γερμανία. Θα έχουμε παιδιά από την Αυστρία, ένα ζευγαράκι αγαπητό. Hi brother. Έχουμε και τον αδερφό μου από τη Σερβία. Δεν είμαστε οτικιώτη στο United Hub TV. Δεν είμαστε πεξεγέλας. Εδώ είμαστε international artist. Δηλαδή ολοκαίνουργια εκπομπή, ολοκαίνουργιο content, όλα καινούρια. Εκτός από το σπίτι μου που πρέπει κάποια στιγμή να το ανακαινήσω όταν βρω λεφτά. Και είναι, φίλε, είμαστε παντού. Εγώ το είπα, δεν πληρώνω αρκετά για αυτή την εκπομπή που κάνω. Η ώρα είναι 12:30 και εξακολουθούν τα αγαπητά μου τα ζουλάπια, όπως λέγει ο Λαμπρόπουλος, να μην κάνουν repost στα social media από το United Hub TV και θα τους κράζω συνεχόμενα μέχρι να το κάνουν αυτό, μέχρι να ξέρουν ότι 12 η ώρα μπαίνουμε. Yes, yes, exactly. If you go to Canada, I will be intercontinental 100%. And you know, the problem is that I have friends to Canada and they don't get in. That's what bothers me. But we will fix that. We will fix that in the future. Don't worry about that. And if you go to Canada, please take me with you. I need it very much. Ο άλλος μόλις έκανε repost το story από το πρωί. Για να σας δώσω να καταλάβετε τι περνάω. Λοιπόν, στοιχήματα για τους πόσους followers θα χάσω από το repost. Ξέρω που μένεις. Εκτός και αν δεν εννοείς εξαιτίας της φάτσας μου. Α, εντάξει. Εντάξει. Αυτό θα το κάνω repost, να ξέρεις. Λοιπόν, θα το κάνω repost γιατί, εντάξει, είσαι θεός. Είσαι τιτανομέγιστος. Είσαι άορωστος. Σ' αγαπάω. Έχεις βάλει και τα πράσινο... Τι λέω πράσινο? Πορτοκαλοκίτρινα εκεί πέρα τα εφέ μέσα. Τα έχεις γαμίσει. Μπράβο ρε σκύλε, πραγματικά. Δηλαδή μας λείπει ένας τέτοιος. Να ξέρεις. Ω, Παναγία σου μελά. 8 άτομα σήμερα. Μέχρι στιγμή. Σιγά σιγά ανεβαίνουμε. Μπαίνουν και περισσότεροι. Νάτος και ο Φώτης, καλώς ήρθες. Εγώ σε βλέπω. Εγώ τα βλέπω όλα. Καλώς ήταν. Ένας moderator της προκοπής. Δεν έχει κάνει repost ακόμα στο Instagram. Δεν πειράζει.
Τον αγαπάμε γιατί τουλάχιστον μπήκε και στήριξε. Γκρινιάζω πάρα πολύ. Γκρινιάζω γιατί τους αγαπάω όλους. Άμα δεν τους αγαπούσα και δεν ήθελα να τους πουσάρω προς κάτι καλύτερο, δεν θα γκρίνιαζα. Λοιπόν, θα μου πείτε πώς ήταν η εβδομάδα σας, θα μου πείτε τα νέα σας. Εμείς και εμείς είμαστε, 2-3 αδέρφια είμαστε. How was your week? Tell me about your week, Sava. I'm telling everybody in Greek to tell me about their week, but nobody talks. So talk. Βγήκε ο Φώτης, δεν του άρεσε το κράξιμο. Αυτό ήταν, μπήκατε όλοι, πήρατε μια καλησπέρα, τα παρατήσατε και φύγατε. Λουσμπούλος όλοι. Ευχαριστώ. Δεν αισθάνομαι καθόλου μόνος μου σήμερα που ήθελα να πω από την αρχή πολλά πράγματα. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα αυτή τη στιγμή. Κοπελιά, μήπως είσαι viewer του Midnight Talks, γιατί είσαι λίγο Έπρεπε να πει social media manager. Έπρεπε να πει social media manager, όχι κοπελιά. Μήπως είσαι όχι viewer, μήπως είσαι social media manager, γιατί είσαι λίγο καθυστερημένη. Αυτό είναι, με τον Κώστα, κατάλαβες. Κώστα, σε ψάχνουμε να ξέρεις. Άμα τον πάρω τηλέφωνο τώρα και το ξυπνήσω, παίζει να έχει κοιμηθεί από νωρίς ή να έχει και το μωρό στο σπίτι. Πόσο καντήλι μπορεί να... Ναι, είμαι γκρίνιας. Είπαμε, το κάνω εδώ γιατί το κάνω από αγάπη. Εγώ λέω για όσους άργησαν. Για όσους άργησαν, ρε φίλε, σε λέω τώρα τόση ώρα εδώ πέρα οι άλλοι καθυστερημένοι. Ο άλλος ο τρελιάμπουρας μου έκανε repost από το πρωί. Το πρωινό το story, όχι το απογευματινό. Λοιπόν... No, I don't want to. Trust me, you said it all. You said it all, 100%. That was very good for 3 days that you had, I think so. Yeah. You should do that again. Because it's very healthy and very good for your mental health. Mostly. Yeah. But I'm feeling you, you know, I'm feeling you because we have exactly the same problem in Greece. Yeah, exactly the same problem. Αγαπητό μου πλάσμα, λες για την κρίνια μου, αλλά να ξέρεις ότι ο σκοπός αυτής της εκπομπής είναι να μιλάτε και εσείς μαζί μου. Δεν ανοίγω κάμερα για να κάνω κήρυγμα, καινούργιες λέξεις, επινοώ έτσι τώρα στο μυαλό μου γιατί μπορώ, γιατί είμαι έξυπνος. Για να κάνω κήρυγμα, να κηρύσω, ας πούμε, ξέρεις, τη φιλοσοφία της ζωής και τον λόγο μου. Όχι. Το κάνω για να κάνουμε κουβέντα, για να κάνουμε συζήτηση. Είπαμε, θα κράξω σήμερα λαό και λαουτζίκο, πολυεθνικές ιστορίες κτλ. Αλλά να ρίξω θέμα. Ρίξε θέμα και θα το συζητήσουμε στον Νούπο. Ή θα δούμε για ζέσταμα, μπορεί να ξεκινήσουμε με σένα. Γεια σας κυρία Τάσα, καλώς την. Exactly that what I was telling you last time we spoke. Come to Greece to have a small relief from everything. Τα φιλιά μου στην όμορφη Πτολεμαΐδα. Πώς να ρίξεις ένα δεκάρι, ξεκίνησε ο άλλος πάλι. Χριστέ μου, θα καρκινιάσουμε. Για πες. Θα του βάλεις την κλοποδιά. Όχι. Περιμένω την απάντηση. Πώς να ρίξεις ένα δεκάρι. Θεέ και Κύριε, ετοιμαστείτε, πάρτε... Που γουστάρει μόνο ψηλούς, λεπτούς και πλούσιους. Πάρτε κουβέρτες, παιδιά. Ανάψτε τα σόμπατα. Ο χειμώνας έφτασε νωρίς φέτος. Για πες, όχι ρε, σοβαρά το ρωτάω. Σοβαρά με ρωτάς πώς να ρίξεις ένα δεκάρι που γουστάρει ψηλούς, λεπτούς και πλούσιους. Αποκλείεται να με ρωτάς σοβαρά. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση.
Η μόνη σοβαρή ερώτηση που δέχομαι από σένα είναι τι ώρα δουλεύει στο μαγαζί για να έρθει να πάρει κάφε. Αυτό. Είναι η μόνη σοβαρή ερώτηση που μπορώ να δεχτώ από σένα. Don't worry brother, we will build another 4 days to come to Greece. Trust me, I have connections everywhere. Λοιπόν, θέλω απλά να μου πεις την απάντηση. Πώς ρίχνεις ένα δεκάρι που γουστάρει ψηλούς, λεπτούς και πλούσιους. Που εν τω μεταξύ αυτός ο συνδυασμός όταν το κάνω εικόνα στο κεφάλι μου, φίλε, είμαι μεταξύ του να κάνω εμετό, να βγάλω τα μάτια μου, να ρίξω λεμόνι στη γλώσσα μου για να ηρεμήσω. Κάτι τέτοιο μου έρχεται, να ξέρεις. Εμείς τους θέλουμε κοντούς, φτωχούς και χοντρούς. Γιατί ρε? Γιατί ξέρω είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα να βλέπεις έναν δίμετρο στα 90 κιλά, να αναρωτιέσαι άμα τον τάιζε η μάνα του μικρό. Κάποιοι γουστάρουν μοντέλα της Victoria's Secret. Ναι, τα μοντέλα της Victoria's Secret δεν ξέρω αν σε ενημέρωσαν, αλλά δεν ψάχνουν ψηλούς, πλούσιους και λεπτούς. Απαραίτητα. Και επίσης να πάει να γαμηθεί εξωτερική εμφάνιση και τα φράγκα του καθένα. Να κοιτάμε και λίγο το εσωτερικό. Ας είναι καλή καρδιά και ας μην είναι. Εντάξει, όχι να μην βλέπετε. Έχουμε και κάποια γούστα όλοι οι άνθρωποι. Ρε φίλε, σε κάποιους αρέσουν αυτά, σε κάποιους αρέσουν εκείνα. Αλλά ναι. Επειδή σε βλέπω είσαι τώρα ψημένος για τέτοια κουβέντα, έχεις πάρει λίγο φωτιά. Μην το πας στην εμφάνιση μόνο. Αυτό που δεν έχετε στάνταρ κάποιοι, νομίζεις που δεν έχουμε στάνταρ. Θέλουμε τα καλά παιδιά. Και αυτό είναι ένα στάνταρ. Θέλουμε τους χαμογελαστούς ανθρώπους. Θέλουμε τους χαρούμενους ανθρώπους. Οι καταθλιπτικοί μερικές φορές καλοί είναι, αν το διαχειρίζονται ή αν θέλουν να το διαχειριστούν, αλλά οκ. Θέλουμε τους όμορφους ανθρώπους. Η ομορφιά του ανθρώπου δεν κρίνεται μόνο από την εξωτερική εμφάνιση. Όσο και να το φτιάξει αυτό εδώ το γαμίδι, κάποια στιγμή θα σαπίσει. In the dark, all of them are victorious again. Exactly. Να ορίστε, ο αδερφός μου σου έδωσε την απάντησή του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Στο σκοτάδι όλοι είναι μοντέλα της Victoria's Secret. Πώς σου φάνηκε? Απλά κλείς τα φώτα, μπρο. Τελείωσε. Το μεταξύ και πεινάω και σκέφτομαι ότι είναι γουρούνια να φάω τόσο αργά. Οπότε δεν θα φάω. Θα φάω το πρωί. Και φταίει ζέστη γι' αυτό. Εν τω μεταξύ, αναβάθμιση τρελή, θέλω να το σχολιάσω γιατί δεν το σχολίασε κανένα σας από τους παλιούς, μη σας σχέσω. Επιτέλους δεν έχω τις κάσκες να σκάω γύρω από τα αυτιά μου. Μαύρος υπότης 23, ούτε καν. Καλώς τον. Πήκε. Γιατί ούτε καν, αγόρι μου. Έλεγατε ότι δεν την πάλευα, παιδιά, με την κάσκα, με όλο αυτό τη ζέστη και με τα αυτά. Είμαι χάλια. Πάω για κοκτέιλ. Πού θα πας? Ένα της Razer. Στείλε μου ποιο. Αν και εγώ είμαι παιδί της Logitech, στείλε μου να σου πω γνώμη. Τερατάκι. Κάτι μου λέει αυτό. Βοήθησέ με. Βοήθησε με γιατί σε χάνω τώρα με το τερατάκι. Κάτι μου λέει. Ξάνθη, Άννα, γεια σου. Ναι, νομίζω μου το έχεις ξαναπεί αυτό. Μου το έχεις ξαναπεί. Λοιπόν, θέλω όμως να πω κάτι. Οι γκρίντερς είναι εδώ. Η βουαλά δεν είναι.
Να πάτε να δείτε, βγήκε καινούριο βίντεο σήμερα στους Βουαλά. Στα social μου θα βρείτε σύνδεσμο εδώ πέρα κάτω. Η United Hub δεν είναι εδώ, είμαι μόνος μου. Αλλά οι Greeders είναι εδώ. Τι είναι αυτοί καν, έλαντε. Οι Greeders είναι εδώ. Και να ετοιμάζεστε οι Greeders. Να ετοιμάζεστε. Ειδικά τα μέλη των Greeders, με το που γυρίσει και ο τελευταίος, με το που γυρίζει, ναι, άστο αυτό το ετοιμάζομαστε από πρόπερση, 2 μήνες ετοιμαζόμαστε, λοιπόν, και έχουμε κάνει καλά βήματα. Λοιπόν, με το που γυρίσει και ο τελευταίος, οι μηχανές όχι θα πάρουν φωτιά, ειδικά αυτόν τον μαύρο τον υπότι θα τον πηδήξω στο μοντάζ. Πάρε σκληρούς δίσκους από τώρα. Μπιπ μπουπ. Χαχαχαχαχα, γελάει. Γελάει γιατί ξέρει. Είναι αυτό που σας έλεγα. Γύρισε το Nightbot, ναι, εννοείται, δυστυχώς. Είπαμε, κρύφτηκε μια περίοδο το Nightbot γιατί έλεγα ότι τον ψάχνει όλο το φάληρο για να τον βρούμε. Έτσι. Τώρα που με βλέπει λίγο πιο χαλαρό αυτές τις μέρες, ενώ σήμερα θα πέσει φτιάρι, σήμερα θα κράξω, είπε να γυρίσει. Είπε να γυρίσει. Αλλά εξακολουθούμε να το ψάχνουμε. Nightbot, σε ψάχνουμε. Θα βρούμε τον σερβερ στον οποίο ανήκεις, τον νους. Λοιπόν, θέλω λοιπόν που λέτε παιδάκια μου να σας πω, για να αρχίσω με όμορφο, με γλυκούτσικο τρόπο, να κράζω και να φύγω. Ένα θέμα το οποίο γενικά τις τελευταίες ημέρες λίγο με έχει προβληματίσει και μου έχει σπάσει λίγο τα νεύρα. Θα μου πεις τα πάντα μου σπάνε τα νεύρα και γενικά δεν είμαι ο πιο ήρεμος άνθρωπος που υπάρχει. Θα σου πω συμφωνώ και παυξάνω και συνεχίζω. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο ζήτημα το οποίο λίγο παραπάνω σήμερα, όχι σήμερα, συγγνώμη, την τελευταία εβδομάδα μου τσίνησε. Και έχει να κάνει και με το live stream και με το repost το οποίο έγινε στο YouTube. Ξεκινήσαμε πλέον τα live streams να ανεβαίνουν και στο YouTube. Θα τα βρίσκετε στην σελίδα του United Hub. Το link είναι από εδώ πέρα. Δεν θα το μάθω ποτέ αυτό το γαμίδι να το κάνω σωστά. Εδώ. Να το βρήκα. Εδώ. Εδώ θα βάζω το δάχτυλο μου. Από εδώ πέρα πάνω λοιπόν. Από εδώ. Έτσι, γιατί είμαι ανάποδα και δεν το βλέπω σωστά στην κάμερα. Από εδώ πέρα πάνω βλέπετε United Hub TV. Πάτε και εκεί στο YouTube. Λοιπόν, είχαμε παιδιά θέμα σοβαρό με τη μουσική. Το περίμενα να σας πω την αλήθεια, αλλά αυτό το οποίο δεν περίμενα ήταν το αγαπητό Twitch να μας ρίξει τον ήχο σε ολόκληρο κομμάτι του βίντεο και να φαίνεται μόνο αυτό. Χωρίς ήχο, χωρίς τίποτα. Και γενικά θέλω λίγο να κράξω λίγο το industry γενικά που ασχολείται με το copyright section, με τις μουσικές, και να πω το ότι έχουμε αρχίσει λίγο να καρκινιάζουν όλοι οι creators. Κάποια μεγάλα κανάλια και κάποιοι γνωστοί και δημοφιλοί creators και influencers ενδεχομένως να έχουν... Συγγνώμη γι' αυτό, έφαγε ένα στούκι μικρό η κάμερα. Ενδεχομένως έλεγα λοιπόν οι κάποιοι influencers και μεγάλοι creators που έχουν τα κονέ και τα λεφτά ενδεχομένως να μπορούν να βρίσκουν την άκρη για να χρησιμοποιούν οι μουσικές που είναι copyright από γνωστούς καλλιτέχνες, από δισκογραφικές εταιρείες και πάει λέγοντας στα project τους, και ενδεχομένως να μην τους επηρεάζει κιόλας, να μην τους νοιάζει. Αλλά γενικά αυτή η κατάσταση με τα copyrights και με το τι μουσική μπορείς να παίξεις και να μην παίξεις έχει αρχίσει και κουράζει πάρα πολύ και μου έχει σπάσει το νευρικό σύστημα. Για να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος, η μουσική που ακούτε εσείς αυτή τη στιγμή στα ηχεία σας, που χαμηλά παίζει αυτή τη στιγμή και πιο μπροστά που βαρούσε λίγο πιο δυνατά, είναι non-copyrighted μουσική. Και από εδώ και στο εξής, δυστυχώς, μουσικές γνωστές από καλλιτέχνες γνωστούς, από συγκροτήματα αγαπημένα, παραγγελίες όπως κάναμε σε προηγούμενα lives,
όπου μπαίνανε κάποιοι μου λέγανε παίξε εκείνο, παίξε τ' άλλο, παίξε το παράλληλο και μ' αρέσει αυτός ο καλλιτέχνης κουλουπού κουλουπού. Δεν θα παίζουνε. Θα παίζουνε μόνο μουσικές που είναι πραγματικά non-copyrighted. Δεν είναι ακριβώς non-copyrighted. Είναι μουσικές τις οποίες από συγκεκριμένες πλατφόρμες, τις οποίες εγώ πληρώνω συνδρομή, μου δίνουν τα copyrights για να τα κάνω αναπαραγωγή. Είναι μουσικές οι οποίες δεν είναι το εμπόριο, είναι μουσικές οι οποίες υπάρχουν έτσι για games, για παιχνίδια, για βιντεάκια, για τέτοιο concept. Σήμερα η θεματολογία επέλεξα να είναι λίγο πιο rock, λίγο πιο metal, γιατί και εμένα τα νεύρα μου είναι κάπου εκεί. Και δεν θα κάνω το χατήρι. Kinky Butcher, καλώς τον πέρασε μέσα. Και εσένα περιμέναμε για να ξεκινήσουμε, εννοείται αυτό. Και λέω λοιπόν ρε φίλε, το ότι δεν θα κάνω πλέον το χατήρι σε καμία εταιρεία δισκογραφική και σε κανέναν έτσι σαν χλαμάρα να το πω, το να βαρέσω μουσική του για να μπορέσει μετά αυτός να έχει τη δυνατότητα να επέμβει στο δικό μου content. Με έχει εκνευρίσει πάρα πολύ λοιπόν το κομμάτι αυτό του copyright και της μουσικής γενικά που πλέον δεν μπορείς να κάνεις, γιατί το θεωρώ χαζό, το θεωρώ ηλίθιο, έτσι. Δεν μπορεί να μου βγάζεις σε 15.000 εφαρμογές και πλατφόρμες όπως το YouTube, το Spotify, το YouTube Music, το Apple Music, το Deezer, το Tidal, κουλουπού, τη μουσική σου και να δίνεις τη δυνατότητα σε όποιον θέλει δωρεάν να ακούσει τη μουσική σου και να την αναπαράγει για προσωπική χρήση. Να φέρω φτιάρια, ναι, σήμερα θα πέσει φτιάρι, φέρε. Και χώμα και λίπασμα έχουμε. Λοιπόν, και να μην μπορείς σε κάτι το οποίο είναι live, σου λέει στο live κάνει ό,τι θες, χρησιμοποίησε το, φέρνω και μπύρες, σωστός, φέρε και σε μέρα γιατί δεν έχω. Να μην μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Υπάρχουν βάσει λογικής, έτσι, τόσα πολλά μέσα και τρόποι μέσω απλού αλγορίθμου να τα ρυθμίσεις όλα αυτά και να τα βάλεις σε μια σειρά και να μπορούν οι creators να βάζουν ό,τι μουσική αγαπάνε και από το κομμάτι της αναπαραγωγής που θα παιχτεί στον χρόνο που αντιστοιχεί για όσο διαρκέσει ο κάθε μουσικός και το κάθε συγκρότημα και η κάθε δισκογραφική να πάρουν τα copyrights τα οποία θέλουν να πάρουν ένα ποσοστό από τα revenues, δεν έχει σημασία, έτσι. Αλλά δεν γίνεται, δεν μπορείς να μου κλείνεις τον ήχο, έχασα τα λόγια μου. Νάτος ήρθε και ο άλλος. Λοιπόν, καλώς ο George. Δεν μπορεί να μου ρίχνεις τον ήχο. Δεν μπορεί να μου λες σε 1,5 ώρας βίντεο για 30 δευτερόλεπτα, για 5 δευτερόλεπτα που θα παίξω μια συγκεκριμένη μουσική, το ότι όλο το βίντεο δεν μπορεί να βγάλει έσοδα στο YouTube. Ήρθε λοιπόν η ώρα να σας εξηγήσω δύο πραγματάκια για το πώς ακριβώς έχει αρχίσει και λειτουργεί όλη η φάση με τα copyrights της μουσικής και γιατί έχω τόσα πολλά νεύρα με την πάρτι των δισκογραφικών σήμερα και των μεγάλων εισπρακτικών αυτών εταιριών που ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που ιδρύθηκαν. Το πρόβλημα έχει να κάνει ως εξής. Ξεκινάμε με το ότι έχουν μπει κάποια μέχρι πριν από 5 χρόνια, 6 χρόνια κάπου εκεί, μπορούσες να βάλεις τη μουσική σου σε όποιο βίντεο ήθελες, είτε στο YouTube, είτε σε live που μετά θα γίνει video on demand στο Twitch, είτε οπουδήποτε τέλος πάντων γούσταρες εσύ, εντελώς δωρεάν. Δεν σε περιόριζε κανένας, δεν υπήρχε κανένα απολύτως πρόβλημα και απλά μια συστόσο κάποιος ερχόταν και σου έλεγε το ότι ξέρεις κάτι, εάν βγάζεις έσοδα από το βίντεο το οποίο έχεις ποστάρει και έχει μέσα περιεχόμενο το οποίο μου ανήκει σαν μουσική και είναι απόλυτα κατανοητό, θα ήθελα ένα κομμάτι, ένα μέρος από τα ésοδα αυτού του τραγουδιού την ώρα που αναπαράγεται κτλ. Λογική αίτηση. Και προσπαθούσαν να το ρυθμίσουν αυτό με την αντίστοιχη υπηρεσία. Η Google για παράδειγμα πίσω από το YouTube, η Twitch και η Amazon που είναι πίσω από το Twitch και πάει λέγοντας. Τι γίνεται τώρα? Πριν κάποια χρόνια, πριν περίπου 5-6 χρόνια, έγινε ένα μεγάλο μπαμ.
μαζευτήκαν όλες σε μεγάλες εταιρείες που διαχειρίζονται τα πνευματικά δικαιώματα για τη μουσική και για τον κινηματογράφο, για τα στούντιο του Hollywood κατά βάση, τα 4 αυτά μεγάλα πλέον στούντιο που έχουν μείνει, και κάνανε μια μαζική αγωγή πολλών εκατομμυρίων σε πάρα πολλές μεγάλες εταιρείες που κάνουν αναπαραγωγή content, όπως είναι η Google και το YouTube, όπως είναι τότε Twitch αυτόνομο, μετέπειτα η Amazon που αγόρασε το Twitch, και πάει λέγοντας. Και εφόσον πήγαν, γεια σου Τσίο, καλώς την, και εφόσον πήγαν στα δικαστήρια και λύθηκε κάπως η όλη αυτή η υπόθεση με τα δικαιώματα, μέχρι που μπορούν να χρησιμοποιούν όλοι δωρεάν τις μουσικές και πάει λέγοντας, σου λέει ότι από εδώ και στο εξής, είναι δεν είναι δωρεάν το content σου. Εάν βάλεις μουσική, παραδείγματος χάρη του Καζατζίδη, θα πω τώρα ένα μεγάλο όνομα, και ποιος διαχειρίζεται τη μουσική του Καζατζίδη σήμερα? Μάρκος εδώ, καλώς τον Μαρκίσιο, τον κατακτητή. Γιατί δεν παίρνεις από δικό σου account ρε, για να ανεβάσουμε λίγο τα views και τα τέτοια? Σε σπάσω. Έλεγα λοιπόν, ποιος διαχειρίζεται για παράδειγμα τη μουσική του Καζατζίδη? Η τάδε εταιρεία. Θα πω εγώ τώρα ένα όνομα για να μην πούμε ονομασίες δημόσια και έχουμε άλλα μετά. Sama Music Label. Έτσι. Ωραία, έρχεται η Sama Music Label και λέει, ό,τι βγάλεις, νέος κανόνας αυτός, νέος νόμος, ό,τι βγάλεις παραδείγματος χάρη στο YouTube από το βίντεο σου που παίζει κομμάτι του Καζατζίδη, είναι δεν είναι όλο το βίντεο καλυμμένο με τη μουσική του, εμείς θα πληρωθούμε από αυτό, εσύ δεν θα πληρωθείς. Πρόσεξε τώρα. Ο άλλος βγάζει λεφτά. Βγάζει λεφτά από τα streams σε όλες τις πλατφόρμες που υπάρχουν. Από τις διαφημίσεις του YouTube όταν προβάλλεται το κομμάτι. Από τις επαναλήψεις στο Spotify, είτε από τις διαφημίσεις στο Spotify, είτε από τις συνδρομές των χρηστών του Spotify. Το ίδιο ακριβώς από κάθε άλλη συνδρομητική υπηρεσία ή μη που υπάρχει για τις μουσικές αναπαραγωγές. Από κάθε ταινία στην οποία θα παίξει. Ναταλία μου, καλώς την, είπαμε όχι κεφαλαία, το Nightbot είναι και πάλι πίσω. Πάνα θεμάτο. Λοιπόν, από τις αναπαραγωγές σε ταινίες. Από τα δικαιώματα που παίρνει από την Εθνική Υπηρεσία Προστασίας Πνευματικών Δικαιωμάτων, που είναι υπεύθυνη για την αναπαραγωγή της μουσικής σε μαγαζιά. Που πηγαίνουν από μαγαζί σε μαγαζί και δίνουν τις άδειες και πληρώνεις κάθε χρόνο άδεια κάθε μαγαζί στην Ελλάδα για να παίζει συγκεκριμένες μουσικές και πάει λέγοντας. Παίρνουν λεφτά από τις ζωντανές αναπαραγωγές, ακόμα και από τα tribute, γιατί όλα αυτά ελέγχονται πλέον. Και σου λέει τώρα, πρόσεξε, όλοι αυτοί ξεκάθαρα έκανε είσοδο με μπαν, όλοι αυτοί πληρώνουν ασταμάτητα τις εταιρείες, τις δισκογραφικές εταιρείες. Και έρχεται τώρα σε σένα που θα κάτσεις να δουλέψεις τα γραφιστικά σου, το content σου, το υλικό σου, το μοντάζ σου, τις λήψεις σου, τη σκηνοθεσία σου, το color grading, όλη τη διαδικασία για να παράγεις ένα ολοκληρωμένο content π.χ. 40-45 λεπτών, και σου λέει για όλη αυτή τη δουλειά που έχεις ρίξει, σε αντίθεση με όλους τους άλλους που πληρώνομαι από την αναπαραγωγή και μόνο της μουσικής που μου ανήκει, εσένα θα σου πάρω ό,τι είναι να βγάλεις από και τα 45 λεπτά βίντεο που θα κάνεις. Εσύ δεν θα πάρεις ευρώ, θα δουλεύεις τζάμπα και θα τα πάρω όλα εγώ. Για τα 10-20 αυτά δευτερόλεπτα μουσικής που θα παίξεις και μου ανοιξίζουν. Φανταστείτε το αυτό λίγο. Και το χειρότερο, στο YouTube αυτό το ένα. Σου λέει, παίξε όση μουσική θες, απλά δεν θα βγάλεις λεφτά. Άμα βγάλεις λεφτά θα τα πάρω εγώ. Στο Twitch που είμαστε σήμερα εδώ όλοι και το παρακολουθούμε και το ζούμε, τους ακόμα πιο ακραίους της Amazon σου λέει, εγώ για να μην κινηθεί κανένας νομικά εναντίον μου, ούτε καν δεν θα σου δώσω
τα πνευματικά δικαιώματα σε σένα τάδε δισκογραφική, και για να μην μαλώνετε οι δυο σας, το πιο έξυπνο, αν εσύ θελήσεις να κρατήσεις το ίδιο σκήκε για πολλές δισκογραφικές, απλά μετά τα βρίσκουν μεταξύ τους. Και επίσης να ξέρεις, σε κάθε χώρα υπάρχει νομίζω μια συγκεκριμένη εταιρεία η οποία διαχειρίζεται τη μουσική για όλους και το μοιράζει μετά στην κάθε δισκογραφική. Οπότε υπάρχει ένας από κάθε χώρα που είναι υπεύθυνος και μετά διαμοιράζει τα κέρδη στην κάθε δισκογραφική ανάλογα το τι ανήκει. Οπότε έτσι λύνονται όλα. Στην Ελλάδα, είπαμε, είναι η Εθνική Υπηρεσία Προστασίας Πνευματικών Δικαιωμάτων, πνευματικής ιδιοκτησίας, κάπως έτσι. Ψάξτε το, άμα το ψάξετε θα το βρείτε. Και άλλος πάντων έλεγα, και έρχεται σε σένα και σου λέει τώρα το Twitch, θέλεις το live stream την ώρα που παίζει να το κάνεις μετά σαν βίντεο, να το δει και ο κόσμος που δεν μπόρεσε να μπει να το δει στο live, σαν βίντεο κανονικά, video on demand, όπως είναι και στο YouTube. Hello my brother, have a good night, thank you very much for coming tonight. I really love you very much, we will speak tomorrow. Big kisses to your wife and to your son from me. Τι κάνει, σου λέει, θα σου μιουτάρω τον ήχο. Θα μπαίνει ο άλλος μέσα και ακόμα κι αν μιλάς εσύ από πάνω, δεν ξεχωρίζουμε τον ήχο. Θα σε σπάσω τον ήχο εντελώς. Θα παίζει μόνο εικόνα. Γιατί εικόνα μπορώ να δείχνω. Έτσι, ούτε copyrights ούτε τίποτα. Οπότε έχεις εσύ μετά ένα content υποχρεωτικά, το οποίο θα ανέβει στο Twitch και θα φαίνεται αυτό. Μαλάκες, το φαντάζεστε, το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Με ρωτάει πόσος κόσμος, γιατί οι προηγούμενες εκπομπές δεν έχουν ανέβει σε video on demand και τέτοια. Γι' αυτόν τον λόγο. Γι' αυτόν τον λόγο. Και φάγαμε και ένα γερό claim την προηγούμενη εβδομάδα. Την εβδομάδα που μας πέρασε ουσιαστικά. Που από το live το δικό μου και από κόμμα ενός παιδιού το live, νομίζω ότι Σπούκα ή του Daddy, δεν είμαι σίγουρος, επειδή παίξαμε διάφορες μουσικές και τα λοιπά, σχεδόν όλο το βίντεο βγήκε muted. Εμείς που καθόμαστε με τις ώρες, παράγουμε υλικό και που εντωμεταξύ και από τη δικιά μας την αναπαραγωγή, είτε την κάνουμε μέσα από το YouTube, είτε την κάνουμε μέσα από το Spotify, είτε από κάποια άλλη υπηρεσία, και μόνο που θα παίξει το κομμάτι μέσω από εμάς, πληρώνονται. Όπως είπα πριν, πληρώνονται από κάθε αναπαραγωγή. Και θέλουν να πληρωθούν και έξτρα, γιατί είναι live εκπομπή και όλη η μουσική που παίζουμε δεν την έχουμε κατεβασμένη, γιατί είναι παράνομο, είναι πειρατικό και είναι και περίσσιο, έτσι. Αυτή τη στιγμή τα πάντα λειτουργούν, πώς το λένε, λειτουργούν μέσα από πλατφόρμες και είναι και πάρα πολύ οικονομικές. Λοιπόν, και ενώ αναπαράγει τη μουσική μέσα από πλατφόρμες και πληρώνονται, απαιτούν να πληρωθούν ξανά από εμάς για την έμεση αναπαραγωγή που κάναμε σε ένα live stream ή σε ένα βίντεο που μπορεί να φανεί το οτιδήποτε. Ότι δηλαδή, εν τω μεταξύ, ξέρετε ποιο είναι το αστείο? Αν τώρα εδώ εγώ κάνω ένα μεγάλο live και μαζέψω 10, 20, 100, 200, 500 άτομα και μουσικές, τέλεια, θα με κυνηγήσουνε, θα μου μιουτάρουνε τη μουσική, θα μου τα ρίξουνε όλα, δεν θα με αφήσουν να βγάλω send. Και αν νοικιάσω μια βίλα ή έχω ας πούμε μια βίλα, γιατί είμαι μάγκας, εγώ σου λέω νοικιάζω μια βίλα, πιο λογικό σενάριο, και κάνω ένα πάρτι με 1600 άτομα και ο κάθε ένας από αυτούς για να έρθει σε αυτό το πριβέτο πάρτι στη βίλα μου πληρώσει από ένα δεκάρικο είσοδο, γιατί μπορώ, γιατί είμαι τόσο γαμάτος. Σου πω εγώ τώρα τυχαίο παράδειγμα, και παίζω από το πρωί ως το βράδυ ό,τι μουσικές θέλω από όποιον θέλω, που δεν μπορείς να το ελέγξεις αυτό, έτσι, γιατί κοινή συνάθρηση, ακούμε όλοι μαζί μουσική. Τα παιδιά των λουλουδιών καθόμαστε και ακούμε μουσική. Δεν θα σε κυνηγήσει κανένας. Αλλά στον creator που έχει ρίξει δουλειά, σε διαφημίζει, αναπαράγει και σχολιάζει τη μουσική σου και προωθεί τα κομμάτια σου για να πάει ο κόσμος μετά το live και να τα ξαναακούσει,
όχι πατημένα με τη φωνή του creator από πάνω ή του παρουσιαστή, μόνος του, στο Spotify, στο YouTube, μέσα από το οποίο ουσιαστικά θα βγάλεις πάλι λεφτά. Πας και τον κυνηγάς, τον μιουτάρεις, λες ότι εκμεταλλεύεσαι, λες ότι εκμεταλλεύεται ο creator τη μουσική σου. Τρέχει διαγωνισμός για βίλα, ποιος ενδιαφέρεται να μου πει. Στείλε μου πληροφορίες εδώ πέρα κάτω στο DM, σε κλιπαρώ. Θέλω. Λοιπόν, θέλω να ακούσω βίλα διαγωνισμού εδώ πέρα κάτω. Άμα είναι να το διαφημίσουμε κιόλας, στείλε μου στο Instagram. Και λέω λοιπόν το ότι αντί βρε πουθενάδες όλους εμάς που σας στηρίζουμε, σας βοηθάμε, να μας στηρίξετε πίσω και να κάνετε τη ζωή μας πιο εύκολη και να πεις ότι ξέρεις κάτι, το πόσο της 100 αναλογεί το κομμάτι που παίζει στη μουσική που μου ανήκει, 2%. Ωραία, θέλω 2% από τα έσοδά σου όταν θα βγάλεις. Και αν βγάλεις. Χωρίς να σου μιουτάρω τον ήχο και χωρίς να σου πάρω όλα σου τα έσοδα από όλη σου τη δουλειά. Ωραία. Γυρνάς και λες, ακούστε τώρα επιχείρημα που είπανε οι εταιρείες αυτές που μαζευτήκανε και στέλνανε τους καλύτερους δικηγόρους του Hollywood, μη χέσω, και της Αγγλίας εκεί πέρα. Γυρίσανε και είπανε, σοβαρά τώρα, για όλους τους εκατομμύρια ανθρώπους που ασχολούνται με το content creator, έτσι, και τη διασκέδαση και την ψυχολογία όλων των υπολείπων, το ότι εκμεταλλεύονται τις μουσικές και τα δικαιώματα της μουσικής που παράγουν οι ίδιοι και τα διανέμουν και ότι τα καταχράζονται για να έχουν κέρδη και έσοδα τα οποία μετά δεν τα δίνουν στις δισκογραφικές. Είναι οι ίδιες αυτές οι δισκογραφικές εταιρείες που έχουν οδηγήσει πάρα πολλούς καλλιτέχνες στην αυτοκτονία, πάρα πολλούς ανθρώπους από το Zenith τους φτάσαν στο Zanir, ή πώς αλλιώς λέγεται, δεν θυμάμαι τώρα και διαφορώ, διότι δεν τους πληρώνανε και επειδή απλά τους είχαν, ξέρεις, τους πληρώνανε μόνο, ξέρεις, όχι με λεφτά. Πού θα μείνεις, θα σου πληρώσω τον νίκη. Τι θα φας, θα σου πληρώσω αυτό. Αλλά σε φάση ο άνθρωπος να βγάλει λεφτά για τον εαυτό του, να κάνει μια δουλειά για τον εαυτό του, κάτι, δεν τους πλήρωναν. Πάρα πολλοί καλλιτέχνες. Χιλιάδες. Ιστορίες, φίλε, που δεν μπορείς να διανοηθείς. Είναι αυτές οι ίδιες και δισκογραφικές που υπερασπίζονται τους καλλιτέχνες κατά τα άλλα και τη μουσική κατά τα άλλα. Όχι, bro. Είναι ένα corporate trick 100% μόνο και μόνο για να πλουτίσουν παραπάνω. Σκεφτείτε πόσα εκατομμύρια βίντεο ανεβαίνουν κάθε μήνα στο YouTube, δισεκατομμύρια μπορεί βίντεο. Πόσα εκατομμύρια υπάρχουν live που κάνουν όπως και εγώ με μουσικές και τέτοια και στο TikTok και στο Instagram και στο Instagram νομίζω δεν κάνουν πολύ πλέον live, έχει πεθάνει όλη η φάση, στο Facebook, στο Twitch, στο YouTube και χρησιμοποιούν ρε φίλοι ή θέλουν να χρησιμοποιήσουν οι μουσικές και τι struggle περνάνε με όλοι αυτοί οι άνθρωποι που αντί να μας πούνε ευχαριστώ που προωθούμε τη μουσική τους και μάλιστα χωρίς να ζητήσουμε να την προωθήσουμε, χωρίς να μας τη ζητήσουν οι ίδιοι που κανονικά θα έπρεπε να μας πληρώσουν αυτοί για να παίξουμε τις δικές τους μουσικές, όπως γίνεται με τα ραδιόφωνα για παράδειγμα, για να προωθήσουμε τα κομμάτια των καλλιτεχνών τους, για να βγάλουν streams, κάνουν το ακριβώς αντίθετο. Τους κυνηγάνε όλους. Είστε μπάσταρδοι. Και ας πέσει το κανάλι και ας πέσει το βίντεο, χέστηκα. Λοιπόν, έτσι. Αυτό που κάνετε είναι απάνθρωπο, απαράδεκτο και ανήθικο. Εντελώς. 200%. Έτσι που λέτε, αγαπητά μου παιδιά. Και το αστείο ξαναλέω είναι το ότι ενώ υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν τρόποι, υπάρχουν πάρα πολλά εύκολα μέσα να λυθεί το όλο ζήτημα και όλοι να χρησιμοποιούν μουσικές που θέλουν να χρησιμοποιήσουν και να κάνουν τη δουλειά τους, και οι εταιρείες αυτές, εάν θέλουν να βγάζουν κάποιο έσοδο από τις επαναλήψεις, από τα streams, από τα views, το οτιδήποτε να γίνεται, στο βωμό του χρήματος και της εσχροκέρδειας σου λέει όχι, δεν θα πάρω ένα ποσοστό που μου αναλογεί από το κομμάτι που έπαιξες, θα σου ρίξω όλο το βίντεο και μάλιστα άμα δεν μου δώσεις τα copyrights όλου του βίντεο, όλα τα έσοδα, στο κατεβάζω.
Παιδιά, μέχρι και το κανάλι μπορεί να πέσει. Μπορεί να πέσει μέχρι και το κανάλι. Δουλειά χρόνων, μηνών, ετών, οτιδήποτε θέλεις πες το, επειδή ο άλλος έχει βάλει ας πούμε μία μουσική της τάδε εταιρείας και πάει λέγοντας, μπορεί να πάει η εταιρεία και να ζητήσει από την ίδια την Twitch, την Amazon που είναι πίσω από το Twitch, από το ίδιο το TikTok, από το ίδιο το Instagram, από το ίδιο το YouTube, να ρίξει ολόκληρο το κανάλι και να πέσει όλη η δουλειά του ανθρώπου. Που τρώει ψωμί αυτός ο άνθρωπος, έτσι. Ενδεχομένως, άμα το κάνει τόσα πολλά χρόνια και το έχει πάει σε ένα καλό level, μπορεί να τρώει ψωμί από εκεί πέρα μέσα. Γιατί απλά έβαλε 10-20 δευτερόλεπτα από ένα ήχο που δεν του ανήκει. Που περνάς έξω από κάθε μαγαζί στην πόλη και σε κάθε πόλη και ακούς διαφορετικές μουσικές. Που στα αυτοκίνητα όλοι βαράνε διαφορετικές μουσικές. Που στα ακουστικά όλοι ακούνε διαφορετική μουσική. Και το πρόβλημά μας είναι τα βίντεο και το content. Με κοροϊδεύετε τώρα. Είναι πολύ μπάσταρδο αυτό. Είπαμε money making ok, είπαμε industry ναι, αλλά έχετε σκεφτεί λίγο πώς επηρεάζεται, που δεν θα το δουν ποτέ γιατί το ξέρω αυτό αδιαφορούν, αλλά έχετε σκεφτεί λιγάκι, αν το δει ποτέ κανένας από εσάς που είστε εκεί πέρα μέσα σε αυτές τις εταιρείες και διαχειρίζεστε όλα αυτά που διαχειρίζεστε, πώς επηρεάζεται με αυτές τις επιλογές τους υπόλοιπους, τις ζωές απλών ανθρώπων που θέλουν απλά να έχουν όρεξη και μάλιστα στηρίζουν τη δική σας τη δουλειά προωθώντας την αφιλοκερδός. Αφιλοκερδός από εσάς, ο κόσμος που πληρώνει μέσω των donates και μέσω γενικά του merchandise και τα λοιπά, τον κάθε creator δεν τον πληρώνει για τις μουσικάρες τις δικές σας, τον πληρώνει για τη δική του τη δουλειά, για τη δουλειά που ο ίδιος παράγει, βγάζει κόπο υδρότα επάνω στο τραπέζι για αυτό που κάνει και απλά τη συμπληρώνει μέσα στη δουλειά του το δικό σας content. Το έχετε καταλάβει λίγο αυτό, πόσο κακό είναι, πόσο απάνθρωπο είναι. Να δουλεύουν άνθρωποι μήνες, εβδομάδες, χρόνια και ο άλλος απλά έτσι με ένα mail, γιατί απλά του ανήκει η μουσική, όχι όλο το βίντεο. Το ξαναλέω, η μουσική μπορεί να διαρκεί λίγα δευτερόλεπτα. Να καταστρέψει ολόκληρη δουλειά χρόνων, καριέρα ολόκληρη μπορεί να σβήσει. Είναι απαράδεκτο, είναι κάκιστο αυτό το πράγμα. Πραγματικά δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω, να το εκφράσω. Είναι... Ρε φίλε, στο βωμό του χρήματος ναι, το καταλαβαίνω, όλα σκατά ναι, αλλά είστε για τον μπούτσο. Δηλαδή πόσο ακόμα θα βγάλετε. Και θα τα κάνετε όλα αυτά που βγάζετε, αφού δεν πληρώνετε τους καλλιτέχνες σας και το ξέρουμε όλοι. Το ξέρουμε όλοι ότι δεν πληρώνετε τους καλλιτέχνες σας. Ή τους πληρώνετε έμεσα με benefits. Τους αγοράζετε αυτοκίνητα, τους αγοράζετε σπίτια, τους κλείνετε να τρώνε στα καλύτερα ρεστοράν, ναι, οκ, δεκτών, αλλά άμα θέλει αυτός ο άνθρωπος να πάρει δύο φίλους του και να πάνε μια εκδρομή μόνοι τους, χωρίς εταιρείες, χωρίς να παίζουν corporate συμφέροντα από πίσω, πώς θα το κάνει? Άμα δεν έχει λεφτά για βενζίνες, άμα δεν έχει λεφτά να πάει να αγοράσει ένα απλό set για camping, ξέρω εγώ το οτιδήποτε. Πώς? Άμα θέλει να στείλει το παιδί του να σπουδάσει, πώς θα το κάνει? Να το στείλει σε μια άλλη χώρα, το οτιδήποτε, να πάρει μια καλύτερη εκπαίδευση, που τα διδακτικά έχουν φτάσει στο Θεό πλέον. Πώς θα το κάνει αυτό? Τι θα του πει? Πήγαινε φάει στο ξενοδοχείο που μου έχουν κλείσει από την εταιρεία και μετά πήγαινε σπούδασε. Πάρε αεροπλάνο και πήγαινε σπούδασε. Δεν. Πολύ χάλια κατάσταση. Πολύ χάλια κατάσταση, παιδιά, με τα πνευματικά δικαιώματα, με όλα. Είναι πολύ χάλια η όλη κατάσταση. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Είναι πάρα πολύ κακό. Είστε κατάπτυστοι όλοι. Πείτε μου και εσείς τις απόψεις σας. Το ξέρω ότι και εσείς θα θέλετε να ακούτε μουσικές που σας αρέσουν, αγαπημένα σας κομμάτια, καλλιτέχνες κτλ. Και ουσιαστικά στο τέλος θα φτάσουμε σε ένα σημείο να μην μπορείτε να ακούτε τίποτα. Στο
στην εκπομπή ή στο content το οποίο σας αρέσει να βλέπετε. Είτε είναι στο YouTube, είτε είναι στο Twitch, είτε είναι οπουδήποτε. Θα φτάσουμε εκεί στο τέλος. Λοιπόν, μισό να διαβάσω λίγο την δημοσίευση που μου έστειλε η φίλη μου η Τσίο. Θα το τσεκάρω. Είναι όλα δωρεάν, δεν πληρώνεις τίποτα, απλά πας και μένεις σε φάση. Δημητρό, είδα το μήνυμά σου στο Instagram. Κλαίω να ξέρεις. Πες το λίγο στο chat, σε παρακαλώ. Στείλ το λίγο στο chat, σε κλιπαρώ. Να γελάσουμε. Λίγο έτσι να πέσουν λίγο οι παλμοί, γιατί δεν. Και θα συνεχίσουμε μετά το κράξιμο. Δεν θα μένουμε μόνο στη μουσική, θα πούμε κι άλλα. Ωραία, οπότε κερδίζω και έρχομαι και μένω τζάμπα. Μαλάκα, κλαίω. Πολύ βαριά αυτή η μπύρα, τι είναι, κολτρώνα. Για τους λίγους και τους καλούς που το αντέχουνε. Και εσείς χάλια πάτε, λόγω των καταστάσεων τις τελευταίες ημέρες φαντάζομαι. Νερό έχετε, έτσι. Μην έρθω και, γιατί προφανώς εγώ θα κερδίσω. Μην έρθω και κλαίμε. Θέλουμε να κάνουμε πάλι να ταξιδεύουμε με το αυτοκίνητο 10 μέρες για να βρούμε πόσιμο νερό. Απ' τη ζέστη με έχει πιάσει νύστα. Έχει πάει 1 και 4 και ακόμα είμαστε καλά. Είστε δυνατοί. Είστε δυνατοί εσείς οι λίγοι που ήρθατε σήμερα. Άμα θέλεις μπορώ να στέλνω μέχρι την Κυριακή. Θέλω. Αλλά εδώ στο chat θέλω να φλεϊμάρεις έτσι αβέρτα. Κι ας είναι άκυρα, δεν έχει σημασία με τη συζήτηση, να σπάει ο πάγος. Να είμαστε εκεί που πρέπει να είμαστε. Τα νεύρα μου και με τις εταιρείες του κινηματογράφου. Το ίδιο ακριβώς πρόβλημα. Θα σας πιάσω τώρα και εσάς στο στόμα μου. Το ίδιο ακριβώς πρόβλημα. Θέλεις να κάνεις ένα βίντεο σχολιασμού. Θέλεις να αξιολογήσεις σε μια ταινία το οτιδήποτε. Πλέον έχω διαβάσει και για περιπτώσεις και καταστάσεις ανθρώπων που απλά αναφέρονται λεκτικά σε ταινίες που παίζουνε, κάνουνε, ράνουνε και γενικά αναφέρουν τα ονόματά τους και τους ρίχνουνε μπαν. Προσέξτε, όχι σε γνωστούς reviewers και τα λοιπά, σε εκείνους που θα πούνε αλήθειες. Και τι εννοώ με το αλήθειες? Είναι μια πραγματικότητα το ότι πάρα πολλοί reviewers είπαμε στην άλλη ότι θα πάμε στο χωριό και θα είμαστε συνέχεια στα κλαρίνα. Δεν σταμάτησε να χαμογελάει, νομίζω πως δεν κατάλαβε. Ναι, όντως δεν κατάλαβε. Σίγουρα δεν κατάλαβε. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ακούστε τώρα να δείτε τι γίνεται. Κάποιοι που κάνουν review από ταινίες και από σειρές στο διαδίκτυο, στο YouTube και γενικότερα σε πλατφόρμες τέτοιες,
είναι καλοί σε αυτό που κάνουν, τα λένε σωστά, τα λένε καλά. Αλλά το πρόβλημα είναι το ότι επειδή σε κάποια πολύ μεγάλα κανάλια τέλος πάντων παίζουν από πίσω χορηγίες, σπόνσορες και λεφτά τέλος πάντων και δεν συμμαζεύεται, παίζουν και συμφέροντα. Και αυτό έχει ως τραγική συνέπεια πολλές φορές η κριτική και το review, η αξιολόγηση η οποία θα γίνει, να μην είναι αυτό που πρέπει να είναι. Να μην είναι σωστή. Καλή σου βάρδια, καλή ξεκούραση μετά τη βάρδια και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Το εκτιμώ αφάνταστα. Θα τα πούμε όταν θα κερδίσω το διαγωνισμό. Ξεκάθαρα, ναι. Πω, ξεκίνησε ο άλλος. Αυτό Άγγελε χρησιμοποίησέ το. Αυτό Άγγελε χρησιμοποίησέ το που έστειλε τώρα ο Δημήτρης. Μόνο όταν είσαι πανέμορφος και κάνεις εμπόριο οργάνων μπορείς να πεις ότι κλέβεις καρδιές. Σου έχω λοιπόν καινούρια πεσηματική. Κοπελιά, μήπως είσαι έμπορος οργάνων, γιατί μου έχεις κλέψει την καρδιά. Καινούριο, στο δίνω. Έβγε. Θεοφύλακτε, σε βλέπω μέσα να μαθαίνεις και εσύ ατάκεις πεσηματικές. Σε βλέπω έτοιμο. Λοιπόν, έχουμε εδώ τώρα το Μίτσο, ο οποίος θα το απογειώσει το κόνσεπτ. Και συνεχίζω το κροαξιματικό εγώ. Μίτσο, δώσε πόνο. Λοιπόν, και νωρίτερα σε περιμένω για καφέ. Με το που βρω τρόπο και χρόνο έρχομαι. Λοιπόν, δύσκολη καιρή παίζει όντως να κλέβει. Ο Μάκρος γράφει. Ναι. Φαίνεται από την ορθογραφία. Έλεγα. Επειδή λοιπόν υπάρχουν πολλά συμφέροντα και παίζουν πολλές τέτοιες καταστάσεις από πίσω, οι περισσότεροι καλοί, γνωστοί έτσι και έμπειροι reviewers που θα δείτε στο διαδίκτυο, μην τους πολύ εμπιστεύεστε. Θα πούνε και κάποια πράγματα λίγο παραπάνω θετικά για μια ταινία που θα βγει, για μια σειρά που θα βγει, γιατί παίζουν από πίσω κάποια συμφέροντα. Από την άλλη, υπάρχουν κάτι διαμαντάκια τα οποία δεν φοβούνται να λερώσουν τα χέρια τους. Να πούνε την αλήθεια, να πούνε πράγματα τα οποία ισχύουν και πράγματα τα οποία είναι λογικά, είναι κοινά και θα έπρεπε κανονικά να τα συζητάνε και να τα λένε όλοι. Απλά δεν τα λέει κανείς για πάρα πολλούς κλασικούς λόγους. Και αυτούς, φίλε, ο όλος περίεργος, οι μεγάλες εταιρείες τους έχουν βάλει στο μάτι. Και όταν κάτι πρόκειται να τους βλάψει εμπορικά και να ανοίξει τα μαλλιά του κόσμου, τους ρίχνουνε, παιδιά. Τους ρίχνουν τα βίντεο, τους κάνουνε copyright, γιατί απλά αναφερθήκανε. Δεν έχουν βάλει υλικό από την ταινία, δεν έχουν βάλει καν την αφίσα από την ταινία, που είναι δημόσιο. Τίποτα, απλά αναφέρονται λεκτικά και εξηγούν 5 πράγματα που είδανε, τους άρεσαν, δεν τους άρεσαν, το οτιδήποτε. Και επειδή ο κόσμος βλέπουν ότι συμφωνεί από τις εταιρείες μαζί με το κοινό, δηλαδή ότι συμφωνεί στα σχόλια μαζί τους, επιλεκτικά τρώνε, παιδιά, copyright claims και strikes. Τα λεγόμενα strikes είναι αυτά που σου ρίχνουν στα 3 strikes, πέφτει το κανάλι, και τους ρίχνουν, φίλε, τα κανάλια και τις δουλειές. Γιατί κακολογούν ή κάνουν δυσφήμιση τις δουλειές τους. Που δεν είναι δυσφήμιση, έτσι, είναι απλή άποψη. Και εδώ έρχεται το κομμάτι που λέω, το ότι η τέχνη πλέον είναι υποκατοχή. Εκεί θέλω να καταλήξω. Το ότι όταν η μουσική και όταν ο κινηματογράφος και η φωτογραφία σου με τις πνευματικές ιδιοκτησίες έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να φοβόμαστε να τα μοιραστούμε ο ένας με τον άλλον, απλά όμορφα και ωραία, και να λειτουργούμε μόνο και οι καλλιτέχνες που παράγουν αυτές τις μουσικές, οι ηθοποιοί, οι παρουσιαστές, οι πάντες, αλλά και εκείνοι που τις αναπαράγουν, να πρέπει να παίζουμε κρυφτούλα ένας με τον άλλον. Αυτό, φίλε, δεν είναι δημοκρατία. Η τέχνη τελεί υποκατοχή στις εποχές μας. Αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Η τέχνη τελεί υποκατοχή. Μόνο στο βίαιο έχει στη φύση πέφτει πραγματικό ξύλο. Ναι.
Ναι, αυτή είναι η ατάκα μου. Η ατάκα της βραδιάς, πάρ' το πως θες. Πες το πως θες, I don't give a shit, I don't know. Αυτή είναι η φάση. Ναι. Τελή υποκατοχή. Είναι δύσκολη κατάσταση. Γιατί και για έναν καλλιτέχνη καινούριο που θέλει να διαφημιστεί, θέλει να προωθηθεί, θέλει να κάνει να ράνει, έχουν υπάρξει πάρα πολλές μετρημένες περιπτώσεις, γνωστές περιπτώσεις, όπου δισκογραφικές για να παίξουν οι δικές τους μουσικές του κάνανε πρόταση να πάει μαζί τους. Αυτός είπε όχι, γιατί το contract που του προσφέρανε δεν ήταν κάτι αξιόλογο, δεν ήταν κάτι καλό, έτσι. Και μετά τι κάνανε, όποιος πήγαινε να παίξει μουσική του, μπαν, πούλο, με τη μία. Παίζεις μουσική αυτού, δεν έχει μουσουξου του, copyright. Μα δεν είναι δικιά σου μουσική. Copyright για δικιά μουσική που έπαιξες. Γιατί αυτό, πρόσεξε, αυτό το κομμάτι που έπαιξες είναι από μια καινούργια playlist. Άκου τώρα τι σκεφτήκαν τα πουστράκια. Είναι από μια playlist την οποία έχουμε ανανεώσει. Δεν είναι μέσα στη λίστα που έχουμε συμφωνήσει για το τι μπορείς να παίζεις και πάει λέγοντας. Μα μου σούξου του, copyright. Παίζονται τέτοια σκηνικά, φίλε, από πίσω. Έτσι. Είναι και τα λεγόμενα shadow bans που παίζουν μετά. Που είναι άλλη κατηγορία αυτά. Παιδάκια μου γλυκά και όμορφα, σας καληνυχτώ και εγώ, σας ευχαριστώ υπέρ τα δέοντα. Για την παρέα, για τη συντροφιά. Να το κάνετε πιο συχνά. Κάθε Παρασκευή και Κυριακή στις 12 μη σας σχέσω. Λοιπόν... Και ναι, μου έχουν σπάσει τα νεύρα με την όλη κατάσταση. Με τα copyright, πνευματική ιδιοκτησία. Ναι, το καταλάβαμε, είναι δικιά σου μουσική. Το ξέρουμε, δεν το αμφισβήτησε κανένας. Και το δικό σου είναι το βίντεο, δεν το αμφισβήτησε κανείς. Αλλά ρε χαζέ, από αυτό που κάνουμε, εσύ θα βγάλεις παραπάνω λεφτά μα μας αφήσεις να το κάνουμε με την ησυχία μας. Και όχι να φας από το ψωμί μας. Εμείς δεν τρώμε από το ψωμί του αλουνού. Οι creators. Γιατί με την αναπαραγωγή εσύ κερδίζεις, όχι εμείς. Εμείς το μόνο που κερδίζουμε είναι για λίγο ο κόσμος να βαϊμπάρει αυτά τα 10-20 δευτερόλεπτα, τα 31 λεπτό που θα ακουστεί η μουσική σου. It is what it is. Εμείς το ψωμί μας δεν το παίρνουμε από σένα όπως κάνεις εσύ. Το παίρνουμε με τον κόπο μας, με τον υδρότα μας, με τη δουλειά μας. Δεν βγαίνουμε στη γύρα να μαζεύουμε ψωμί από τον κόσμο. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό που με εκνευρίζει και με ερεθίζει το νευρικό σύστημα πάρα πολύ. Αυτό είναι το πάρα πολύ κακό της υπόθεσης. Λοιπόν, σας αφήνω για 2 λεπτάκια γιατί έχω ένα κάλεσμα της φύσης πολύ σύντομο και επιστρέφω ακάθεκτος. Μην πάτε πουθενά. Όταν γυρίσω θέλω να δω καινούργιες ατάκες από το Μίτσο στο net.
Έχω πολλά ταλέντα. Μπορώ να κάνω πολλά πράγματα και όταν είμαι εκεί που έγραψες. Ναι φίλε, αυτές είναι δολοφονικές ατάκες. Αυτές οι ατάκες είναι δολοφονικές, δεν το συζητώ. Άνετα. Anyways, τα είπα και τα βγάλα από μέσα μου, γιατί θα έσκαγα. Τα νεύρα μου με όλες τις εταιρείες που ασχολούνται με τα πνευματικά δικαιώματα και με τα νεύρα μου. Δηλαδή φτάνει, κάπου όπα. Κάπου όπα. Έχουμε φτάσει πλέον στο σημείο να τρώνε από παντού. Φτάνει. Αφόρταγα πλάσματα, το καταλάβαμε. Τόσα δισεκατομμύρια βγάζετε κάθε χρόνο ρε πούστη. Επίσης γαμάτη ατάκα είναι αυτό που λέει μήπως ήσουν αστέρι και έπεσες γιατί φαίνεται στα μούτρα σου επειδή έσκασες με τα μούτρα, κατάλαβα, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι τώρα τι ακριβώς, πώς ακριβώς πήγαινε. Είναι γαμάτη ατάκα αυτή. Γιατί ξέρεις ότι δεν θα μπεις που δεν θα μπεις με τις ατάκες που λέμε τόσες μέρες από την προηγούμενη Δευτέρα που μας από το Κυριακάτικο το live. Τουλάχιστον να το κάνουμε πιο σωστό. Επική ατάκα για σούπερ μάρκετ. Περιμένω να ακούσω. Να διαβάσω βασικά. Τι θα γράψεις πάλι ρε άρρωστε? Θέλεις να με δώσεις τον αριθμό σου για έχω πάρει όλα τα τυριά όσο το σκέφτομαι. Λοιπόν, σε σωστά ελληνικά. Θέλεις να μου δώσεις τον αριθμό σου γιατί έχω πάρει όλα τα τυριά όσο σε σκέφτομαι. Καλύτερα έτσι. Λίγο πιο περιποιημένο. Είμαι ο πρώτος παρουσιαστής στην Ελλάδα που χασμουριέται on air και το απολαμβάνει και το χαίρεται. Σαν το λιοντάρι της MGM σε λίγο κι εγώ θα βγαίνω να καλησπέριζω τον κόσμο και να τον καληνυχτίζω. Είμαι χρόνια στο εξωτερικό, δεν μιλάει καλά ελληνικό. Δεν πειράζει φίλο μου, εγώ εδώ θα σε βοηθήσω να μάθεις ελληνικός πάλι. Πείτε μου λιγάκι και εσείς τώρα, πέρα από το χαβαλέ. Άλλο Κατέρινα μπήκε. Εγώ το είπα, 1,5 ώρα ξυπνάνε όλοι. 1,5 ώρα έρχονται όλοι. Άμα είσαι αρκετά γρήγορος και το χασμουριτό είναι ευκαιρία για πίπα, θέλω να μου μιλήσεις περισσότερο για σένα. Θέλω να μου πεις κι άλλα. Εγώ δεν ξύπνησα, απλά τώρα έφτασα λέει. Ήμουν σίγουρος, ερχότανε. Το τώρα έφτασα, ερχότανε. Δεν έχω κοιμηθεί ακόμη, με περίμενες. Ήθελες να σε αναγνωρίσει η απαλή φωνούλα μου μαζί με ένα death metal που παίζει από πίσω. Έτσι δεν είναι, παραδέξτε. Το χρειαζόσουν για να κοιμηθείς ανθρώπινα σαν πουλάκι. Εν τω μεταξύ έχω πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια να δω τη φωνή μου πως ακούγεται ολοκληρωτικά μετά από αυτό το live που δεν θα φάμε copyright γιατί παίζουμε με non-copyright μουσική. Έλα για παρέα Κάθριν, ξεκάθαρα το παραδέχομαι. Ανούλα! Πώς είναι η βάρδια? Πώς τα πάμε εκεί πέρα? Δεν έχεις μιλήσει πολύ σήμερα, δεν ξέρω αν παρακολουθούσες τη συζήτηση και τέτοια. Αν απλά καθόσουν και έβλεπες και απλά δεν έλεγες τίποτα, έλεγες ας το μαλάκα να μιλάει μόνος του.
Ξύσιμο, εμπειρία. Πριν δεν άκουγες. Τα καλύτερα δεν άκουσες. Θα ανέβει μετά στο YouTube όμως και θα τα ακούσεις όλα. Ήρθε ένα για ράψιμο. Από το ξύσιμο ματώσατε, λογικό είναι. Εγώ σίγουρα δεν παρακολουθώ, σε είχα δουλειά. Ξέρουμε όλοι τι δουλειά έχεις. Ξέρουμε. Λένη! Άμα θέλεις με κάτι να έχεις νεύρα, σου έχω το καλύτερο θέμα. Οδηγεί. Το σκέφτομαι να το συζητήσω μια από αυτές τις μέρες. Το σκέφτομαι σοβαρά. Δεν σε ακούει, έφυγε. Δεν πειράζει. Ξέρει αυτός. Φτάνει που ξέρει. Φτάνει που ξέρει. Το θέμα οδηγούς πρέπει να το συζητήσουμε κάποια στιγμή σε ένα live. Να μαζευτούμε έτσι σε λαουτζίκος και να τα πούμε καλά. Όχι ότι θα καταλήξουμε κάπου, απλά να το θίξουμε σαν θέμα συζήτησης για να δούμε το πόσο διαφέρουν ή συμφωνούν οι γνώμες όλων στη θεωρία και το τι έχει δει ο καθένας στην πράξη. Έχω σπάσει σήμερα τα πάντα, έχω κουνήσει 18 φορές την οθόνη, την κάμερα σήμερα και έχω σπάσει τα νεύρα μου. Λοιπόν, καλά είμαι, θα το βάλω κάπου εδώ και ας ελπίσουμε να μην το δώσω κανένα στούκι ξανά. Ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου που είναι το χαρτί υγείας, γιατί ο φίλος στην ανάγκη φαίνεται. Πάρα πολύ καλά. Τα είπες πάρα πολύ καλά, φίλε μου. Έτσι ακριβώς είναι. Μόνιμα είναι σπασμένα τα νεύρα μου, Εμένα με έχεις άνθρωπο που έχω μόνιμα σπασμένα τα νεύρα. Με παρεξήγησες. Υπερβάλλεις. Νομίζω πως με έχεις πάρει με κακό μάτι. Όχι, δεν ισχύει. Εγώ είμαι καλό παιδί. Μαζί μιλάμε μπρο, όχι. Μαζί μιλάμε χώρια, καταλαβαίνόμαστε. Δεν είναι. Εγώ νευρικός, εγώ νεύρα συνέχεια. Μεταξύ, στην αρχή του, τα τελευταία 32 χρόνια, στην αρχή του stream, γυρνάω και λέω ότι γενικά έχω πάρα πολλά νεύρα σαν άνθρωπος και δεν την παλεύω με το παραμικρό που πυροδοτούμε, αλλά αυτό το θέμα που σχολιάζαμε πριν, εγώ δηλαδή σχολιάζαν, οι υπόλοιποι με ακούγανε με θρησκευτική ευλάβη, έτσι, είναι τάδε. Τι να κάνουμε, αγάπη μου, είμαστε και κάποιοι νευρικοί. Κάποιοι θέλουμε να το ζούμε στα άκρα. Τι να κάνουμε. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Αλλά νομίζω ότι μου πάνε τα νεύρα. Με φαντάζεσαι σε μένα ζεν. Με φαντάζεσαι σε μένα χαλαρή. Φίλοι μου, καλώς ήρθατε. Παρακαλώ περάστε. Χριστός και Παναγία. Είναι όλα τόσο όμορφα, είναι όλα τόσο ιδανικά. Η ζωή είναι τόσο όμορφη. Δεν θέλει νεύρα, δεν θέλει άγχος, δεν θέλει στρες. Θέλω να είστε όλοι καλά, θέλω να είστε όλοι ευγενικοί, θέλω να είστε όλοι χαρούμενοι. Θάνατος! Όχι! Νεύρα! Γρέζι στο μικρόφωνο. Εδώ έτσι να μιλάμε λίγο βαριά. Να είμαστε λίγο όλοι σάικο. Δεν είναι πιο ωραίο. Είναι πιο ωραίο έτσι. Είναι το νεύρο, το γκρέζι. Είναι το ελληνικό γκρέζι στα αγγλικά. Γκρέζι. Θέλει να έχεις λίγο αυτό το... Ποιος με ακούει? Εσένα δεν σε ακούει κανένας. Η δουλειά σας είναι εσείς να ακούτε εμένα. Δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Ήταν αστείο βέβαια αυτό που είπα. Γελάστε τώρα ελεύθερα. Αυτός δεν ακούει τον εαυτό του. Αυτό είναι το θέμα. Ότι εγώ μετά θα μπω θα μπω στο YouTube να με ακούσω. Έτσι. Θα ακούσει εσένα. Αυτός δεν ακούει τον εαυτό του. Καλά, αυτό ισχύει. Δεν ακούω τον εαυτό μου. Ούτε εσείς με ακούτε, το ξέρω, ναι. Ξεκάθαρα. Ούτε εσείς. Ποιοι άλλοι είναι εκεί μαζί σου? Λοιπόν, από τον άλλο, καταρχάς, το επόμενο live είναι το πρώτο live του Σεπτέμβρη.
την Κυριακή. Θα σας περιμένω όλους. Η γιαγιά κοιμάται. Τα φιλιά μου στη γιαγιά. Περιμένω αυτή την γαμιστερή πιτούλα που μου είχε φτιάξει την τελευταία φορά και είχα φάει κόντευα να φάω και τα δάχτυλά μου. Δεν θυμάμαι τι ήταν, αλλά ήταν γαμάτι. Ξύπνα τη γιαγιά, ξύπνα τη μάνα σου, ξύπνα τους πάντες, πες τους να μπουν στο Twitch. Θα σε λέει τώρα γιαγιά, τι είναι αυτό, τι είναι το Twitch. Και όχι, εγώ θέλω το χέρι της γιαγιάς, είναι άλλο το χέρι της γιαγιάς. Καλό και το δικό στο χέρι, πολύ νόστιμα τα φαγητά σου όλα, δεν έχω φάει ούτε ένα, όχι πλάκα κάνω. Αλλά το χέρι της γιαγιάς είναι αλλιώς. Και ας σε πει τώρα η γιαγιά σου, τι είναι το Twitch. Τι αυτό, μεταδοτικό είναι, σαν του Κουρονά. Θα μπούμε κι εμείς μέσα, έτσι. Όλοι. Ξύπνα όλο το χωριό, ρε μαλάκα, βάλ τους όλους μέσα. Βγες με περισσούς στον δρόμο, 2 παρά 20 το πρωί και ξεκίνα φώναζε. Χριστιανοί, συγχωριανοί, μπείτε στο Twitch. Μπείτε στο Twitch. Πλάκα σε κάνω ρε χάζο, που δεν έχω φάει εγώ από τα φαγητά σου. Και πόσες φορές έχω φάει? Μία, όχι. Τα καλά τα παιδιά που τα αγαπάμε πολύ, τα πειράζουμε και πολύ. Ρε, λες να το φέρω κάπου εδώ το μικρόφωνο να μην πηγαίνω, έρχομαι μπρος πίσω. Απλά είναι λίγο cringe εικόνα του μικροφόνου όλοι. Δηλαδή το να κάθομαι τώρα εδώ πέρα να σας μιλάω. Είναι και όλα μέσα στη μάπα μου. Δηλαδή δεν βλέπω το Χριστό μου, έτσι, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Είναι λίγο κάπως. Όχι, καλύτερα θα το κρατήσω εδώ. Αγνά, παραδοσιακά και όμορφα. Να φαίνεται πιο ωραία. Να καλύπτει και αυτή τη μαλακία που έχω εδώ πέρα πίσω. Έχει ήδη ετοιμάσει και φτεδάκια. Πω, θάνατο στα κεφτεδάκια. Πες την να δεν έφαγα γιατί είμαι στο Twitch. Θα σ' αρχίσει η γιαγιά. Τι είναι το Twitch? Τι είναι το Twitch? Τι κάνεις στο παιδί μου? Στο εγγόνι μου? Του Twitch. Ναι, πετάξου φάει εδώ δίπλα στα τρίκαλα. Εδώ δίπλα. 2,5-3 ώρες με τα μάξι. Δεν γαμιέται. Καλά. Ξεκάθαρα και εγώ θα προτιμούσα να ήμουν τρίκαλα. Βρε μην τα λες μούλικα. Καλά είναι. Ένα έχεις εντωμεταξύ σήμερα. Θα νομίζει κάτι με πουλί. Καλά, γι' αυτό είμαι σίγουρος, να ξέρεις. Να, τους ξύπνησε ο άλλος. Ξεκινήσαμε να λέμε για περιοχές, Πάρος μόνο Ρεμουνιά. Εν τω μεταξύ, μιλάς με 2 γυναίκες. Και είπες Πάρος Ρεμουνιά. Ούτε YouTube, ούτε Twitch, ούτε στο μπαλκόνι έξω. Θα με κλείσουνε μέσα, μαλάκα. Μέσα ένα που έχω μπλέξει. Στην τύχη. Κοίτα, τα περισσότερα θέλουν ξύλο. Δεν θα μιλήσω. Γιατί δεν θέλουν μόνο αυτά ξύλο. Εγώ σου είπα να έρθεις, εσύ μου είπες μην έρθω. Οπότε εγώ φρόνιμος πάντα. Εγώ είμαι καλό παιδί. Εγώ είμαι καλό παιδί, είμαι πάντα φρόνιμος. Εγώ δεν κάνω μαλακίες. Τώρα τι κατάλαβε το μυαλό σου είναι δικό σου θέμα. Γκαλό by D. Κάτι έπαθε αυτή τώρα. Καμιά είναι στα βάρες από τη βαρεμάρα της και της βγήκε αυτό. Γκαλό παιδί. Καλό παιδί. Μια χαρά παιδί είσαι. Παιδί. Καλησπέρα. Παρακαλώ περάστε. Ωχ Θεή. Ωχ Θεή. Λοιπόν, παιδάκια μου γλυκά και όμορφα.
Λέω σήμερα να το κλείσω λίγο νωρίτερα. Σαμούλη, κανόνισα να μην έρθω εγώ. Άντε ρε μαλάκες, όλοι στην υπόσχεση με έχετε. Μην έρθει ο ένας, μην έρθει ο άλλος, μην έρθει ο παράλληλος και κάθε βράδυ με τα ντουβάρια κοιμάμαι. Χέστε με. Άιντε, όλοι έρχεστε και κανείς δεν έρχεται στο τέλος. Γεμίσαμε με υποσχέσεις. Γεμίσαμε υποσχέσεις. Κανόνισε να έρθω, κανόνισε μην έρθω και τέτοια. Αν βάλεις τα αεροπορικά έρχομαι. Θα σου βάλω κάτι άλλο και άμα θέλεις έλα. Έλα εσύ τώρα. Αν μου βάλεις κάτι άλλο θα έρθω. Ξέρεις εσύ. Copyrighted μουσική. Χα, το είπα. Άντε που είσαι. Τώρα στο αεροπλάνο είμαι, έρχομαι. Γδίσου και έρχομαι. Ποιος σε είπε ότι σε ακούω ντυμένος? Γιατί ποιος σου είπε ότι εγώ σου μιλάω ντυμένος? Απλά μια μπλούζα φοράω. Για να μην μου ρίξει το live το Twitch και μετά το YouTube σαν βίντεο. Λοιπόν, Ζουζούνια, σήμερα και γιατί είπα αυτά που ήθελα να πω, αλλά και γιατί δεν είχα πολλή δουλειά και πολύ σουσού, θα ξεράσω μέσα στο στόμα μου. Έτσι, δυνατός, δυνατός. Χαίρομαι που πέτυχα αυτό που ήθελα. Θα σας αφήσω λίγο νωρίτερα σήμερα. Παρότι είναι 2 παρατέταρτο, θα σας αφήσω λίγο έτσι σήμερα ένα λίγο πιο ήρεμο, χαλαρό κλεισιματάκι. Για να ξεκουραστούμε, να μας έρθει ένα καλό Σαββατοκύριακο. Είναι και το κλείσιμο του μήνα. Και σας περιμένω όλους και όλες, ανεξαρτήτων υποχρεώσεων, την Κυριακή το βράδυ. Έχουμε πει ξανά, το ξαναλέω, κάθε Παρασκευή και Κυριακή βράδυ στις 12, εδώ σταθερά στο United Hub TV. Midnight Talks by Sama. Λοιπόν, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλα τα αγαπητά μου και όμορφα παιδάκια τα οποία έπικανε μέχρι και κάτσανε μέχρι τώρα. Όπα, αυτό είναι άδικο. Γιατί ρε φίλε είναι άδικο? Πού είναι την αδικία? Στην αποφώνηση με πέτυχες. Πες μου την αδικία να την πατάξουμε τώρα. Εδώ, πες μου. Ποιος σε αδίκησε? Μίλα. Μίλα μου. Μπήκα. Εγώ. Σαν να μαθαίνω λέξεις είναι τώρα. Μπήκα, εγώ. Και εσύ θα κλείσεις νωρίτερα. Ωραία, πες μου τι θέλεις να συζητήσουμε. Γιατί εγώ δεν έχω βάλει γλώσσα εδώ και 1,5-2 ώρες. Είμαι ήδη στις 2 ώρες live. Πες μου, τι θέλεις να πούμε. Πες μου ένα θέμα συζήτηση. Να σχολιάσουμε κάτι. Έχουμε πει ήδη πάρα πολλά σήμερα. Θέλω να συζητήσουμε. Πες, τι ευλογημένο πλάσμα. Πώς θα μπορούσαμε να γίνουμε με το τσιγκέλι? Λες και δεν χωράνε παραπάνω γράμματα. Διάσημη. Γεια σου Κατερίνα, το κλείνω. Μαλάκα. Πώς μπορείς να γίνεις διάσημος? Θα σου το πω πολύ εύκολα. Κάνε μια χαζομάρα. Αυτό. Κάνε μια χαζομάρα. Πάρε τον κόλλο σου, πάρε έναν φίλο σου να σε τραβήξει βίντεο την ώρα που θα κάνεις μια χαζομάρα και ποστάρε το. Τελείωσε. Γίνε κακός με τους ανθρώπους, με τα σκυλιά, με κάτι, θα γίνεις διάσημος. Εύκολο. Εγώ έλεγα να πάμε σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό μαζί. Να κάνουμε τι? Να στείλουμε ένα demo. Τις φωνές μας. Εγώ τη φωνή μου, εσύ το γέλιο σου.
Θα γαμηθούμε στο τάλιρο σίγουρα, θα γαμηθούμε στην πείνα επίσης σίγουρα. Μέσα δεν λες τίποτα. Σου λέω, αντί για μουσική υπόκρουση θα βάζουμε το γέλιο σου και παράλληλα με το γέλιο σου, αυτό το γάτι που το πατάει σκάνια και φρενάρει απότομα, όλο το κόνσεπτ μαζί, που ξέρω ότι τώρα σε έχει πιάσει νευρικό και το έχει κεράσει και κρατιέσαι με νύχια και με δόντια για να μην ξυπνήσει τη γιαγιά σου στο σπίτι. Να βάζω εγώ από πάνω τη φωνή μου voice over. Θάνατος. Ξεκάθαρα. Κλάμα τελείωτο. Να κάνουμε πρωινή εκπομπή. Μαλάκα, έχεις κάμερες? Ναι, έχω κάμερες παντού. Είμαι παντού και μέσα σου. Και λέει τρώω copyright για αυτό που έκανα τώρα μόλις. Λοιπόν, ναι. Σου λέω γέλιο σου με τέτοιο, κλάμα τελείωτο. Και γιαγιά ξύπνια, 1,5 ώρα το βράδυ. Πόσο χάλια γέλιο έχω. Χαμόγελο. Παίκτης. Λοιπόν, όντως ζουνιά μου θα σας αφήσω. Έχω να απλώσω και κάτι ρούχα. Και θέλω και λίγο να ξεκουραστώ, γιατί γενικά τις τελευταίες ημέρες νομίζω φαίνεται και στα μούτρα μου είμαι λίγο νεκρός από την κούραση και από το στρες. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Παρασκευή και Κυριακή στις 12, μην σας χάσω. Να έχετε ένα όμορφο, γλυκό, ζουζουνίστικο Σαββατοκύριακο. Και σας περιμένω όλους σε 2 μέρες από τώρα, Κυριακή, 1 του μήνα αν δεν κάνω λάθος. Θα σε στείλω Κυριακή 1 του μήνα. Πρώτο live φθινοπορεινό. Λέμε τώρα, πάλι θα καιγόμαστε και θα ψινόμαστε. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά, καλό βράδυ.